Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι επισκέπτες στο otanews.gr. Είμαστε εδώ κοντά σας με τον κεντρικό τομέα και προσκεκλημένο τον υποψήφιο δήμαρχο Κεσαριανής, Γιώργο Κοντόσταυλο, τον οποίο καλωσορίζω ευθύς αμέσως. Γεια σας. Κάνετε? Καλά, μια χαρά. Καλώς ήρθατε. Πριν από λίγο γνωριστήκαμε, αλλά είναι, αν και δάσκαλος, καθηγητής, πολύ φιλικός και σε ό,τι αφορά την προσωπικότητά του, αλλά και τις προτάσεις του. Και είπαμε ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε στον ελληνικό. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα, όχι μόνο για την πολιτική που έχει να προτείνει η παράταξη του κυρίου Κοντόσταυλου, συνεργασία πολιτών Κεσαριανής, μια πολύ σημαντική λέξη το συνεργασία και θα μας την εξηγήσει, αλλά και με την ιδιότητά του ως κοινωνιολόγου. Θα μιλήσουμε γενικότερα για την πολιτική και όλα αυτά ενταγμένη στην κοινωνία, δηλαδή ας κάνουμε ένα μικρό μάθημα πολιτικής αγωγής. Πρώτα απ' όλα να απευθύνουμε ένα κάλεσμα. Ναι. Να ψηφίσουμε φέτος. Το βασικό για μας θέμα είναι ότι είναι η ώρα των πολιτών. Είναι η ώρα των πολιτών σε όλα τα επίπεδα. Η συνεργασία πολιτών Κεσαριανής είναι μια παράταξη η οποία βασίζεται πάνω στη συμμετοχή των πολιτών. Θεωρούμε ότι ήρθε η ώρα οι πολίτες να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους. Άλλωστε, εάν σε αυτή την κατάσταση στην οποία ζούμε, με τη γενικευμένη κρίση, τα οικονομικά προβλήματα, τα ηθικά προβλήματα που αναπτύσσονται, την πολιτική κρίση και την ανυποληψία της πολιτικής, αν οι πολίτες δεν αναλάβουν ευθύνες, τότε θα χαθεί μια μεγάλη ευκαιρία και ίσως βρεθούμε μπροστά σε τερατογενέσεις. Τι λένε οι πρώτες αξιολογήσεις, γιατί είστε σε επαφή? Να πούμε ότι υπάρχει μια στήριξη από το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Είστε μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, ναι. του ΣΥΡΙΖΑ και θέλω να μου πείτε αυτό πόσο δεσμευτικό είναι όταν μιλάμε για πολίτες που δεν είναι απόλυτο ότι θα δέχονται και τις απόψεις. Βεβαίως. Διότι επειδή δεν ξέρω πόσο δεσμευτική είναι αυτή η στήριξη απέναντι σε πολιτικές που μπορούν να έρθουν σε σύγκρουση με την ίδια την κομματική γραμμή, ναι. μου επιτραπεί ο όρος αυτός, δεν συμφωνώ, αλλά τέλος πάντων του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, τι θα μπει μπροστά, ο πολίτης ή το κόμμα? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Βεβαίως. Εγώ δεν είμαι ο υποψήφιος απλά του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, είμαι περήφανος γι' αυτό. Θεωρώ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μεγάλη ελπίδα για την ανατροπή. Αλλά εγώ εξελέγει μέσα από μια διαδικασία εξαιρετικά δημοκρατική. Ξέρετε, στη δική μας παράταξη δεν δίνονται δαχτυλίδια ούτε γίνονται αναθέσεις. Από τον πρώτο γύρο κιόλας. Ναι. Η συνεργασία πολιτών Κεσαριανής έχει την τιμή να υπάρχει στην Κεσαριανή και να εργάζεται και από την θέση της διοίκησης του Δήμου και από τη θέση της αντιπολίτευσης. Είχε δύο σπουδαίους αυτοδιοικητικούς, τον Θανάση τον Μπαρτζόκα και τον Σπύρο τον Τζόκα, οι οποίοι δούλεψαν σκληρά για την πόλη, με τα καλά και τα άσχημα ο καθένας, είναι λογικό αυτό. Και πριν τις εκλογές κατατέθηκε το ερώτημα, μιας και ο Σπύρος ο Τζόκας ήθελε να συνεχίσει στο πανεπιστήμιο τη δουλειά του και κεντρικά να δουλέψει για το ΣΥΡΙΖΑ σε τοπική αυτοδιοίκηση, είπε ότι εγώ αποχωρώ και όποιος νομίζει να καταθέσει προτάσεις, ποιος θέλει. Κατέθηκαν 20 προτάσεις. Τελικά ναι, βεβαίως. Καταλήξαμε σε 4. Μία από αυτές ήμουν εγώ. Έγιναν εκλογές και δεν ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ μόνο. Ψήφισαν τα μέλη της παράταξης. Να. Η συνεργασία πολιτών Κεσαριανής, στην οποία μετέχουν και τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, είναι μια ευρεία παράταξη. Άρα εγώ εξελέγει. Αξίζει νομίζω να αναφερθούμε στη συνέχεια στην ιστορία αυτής της παράταξης. Ναι, βεβαίως και αξίζει. Μιλήσουμε τώρα για την διαδικασία εκλογής. Και εξελέγει εγώ και φέρω τη μεγάλη ευθύνη και τη μεγάλη τιμή να εκπροσωπήσω την παράταξή μας και το λαό της Κεσαριανής σε μια προσπάθεια ανατροπής αυτής της πολιτικής που υπάρχει. Μια πολιτική η οποία ουσιαστικά βασίζεται πάνω του κυρίου Καμπάκα. Και όχι μόνο του κυρίου Καμπάκα, δεν είναι προσωπικό το θέμα. Είναι μια πολιτική που αντιλαμβάνεται την κοινωνία την πολιτική και την κοινωνία ως χώρο διαχειριστικό. Θα πάνε τα πράγματα όπως υπάρχουν. Δεν θα συγκρουστούμε πολύ, θα προσπαθήσουμε να πάρουμε από εδώ χρήματα, από εκεί χρήματα. Δεν θα συγκρουστούμε πολύ με την κεντρική εξουσία. Με την κεντρική δεν θα προσπαθήσουμε να κάνουμε πράγματα. Ο ίδιος ο κ. Καμπάκας είπε ότι έχει κάνει μια πολύ καλή ορθολογικοποίηση των δαπανών. Έχει κάνει νοικοκύρεμα. Νοικοκύρεμα. Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να μιλήσω. Δεν υπάρχει, αν μπείτε στη σελίδα του Υπουργείου Εσωτερικών, στην οποία αναφέρονται τα μεγάλα έργα τα οποία γίνονται στους Δήμους, η Κεσαριανή είναι μέσα στις τελευταίες πόλεις σε απορροφητικότητα. Σε εθνικό επίπεδο. Σε εθνικό επίπεδο. Γιατί λέτε? Γιατί δεν έχουν γίνει κινήσεις οι οποίες να ενισχύουν την προσπόρηση πόρων από τα κοινοτικά ταμεία αλλά και από τις κρατικές δομές για την Κεσαριανή.
Δηλαδή, για παράδειγμα, έχασε, λέτε, έχω διαβάσει διάφορα, ναι. ψάξα για σας, αν μου επιτρέπετε. Η παρούσα Δημοτική Αρχή, λέτε, θέλει να δείξει πλεόνασμα χωρίς να έχει κάνει ούτε ένα έργο. Μέχρι την προθεσμία για υποβολή χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ για το έργο αποχέτευσης της Κάτω Κεσαριανής έχασε και έτσι το έργο ματαιώθηκε. Ματαιώθηκε το έργο αυτό. Άρα και τώρα τι ευθύνες μπορεί να έχουν αυτοί οι άνθρωποι απέναντι στον πολίτη τους, η ηθική ευθύνη, και κάτι μπορεί άλλο. ο άλλος να το καταδικάσει, αλλά δεν έχει και μία. Δηλαδή, υπάρχει ευθύνη. Καταρχήν υπάρχει πολιτική ευθύνη. Εγώ δεν μέμφωμαι προσωπικά κανέναν. Εγώ μέμφωμαι πολιτικές και πολιτικές πρακτικές. Η διοίκηση Καμπάκα απέτυχε γιατί απέτυχε να κάνει πράξη αυτά που υποσχέθηκε. Η διοίκηση Καμπάκα είπε ότι εμείς θα βγάλουμε το Δήμο από το τέλμα και τον αποτελμάτωσε. Δεν έκανε τίποτα, λέτε. Έκανε ελάχιστα πράγματα. Μπορεί να λέει, για παράδειγμα, ότι πήρε όλα τα παιδιά στους παιδικούς σταθμούς. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Το ερώτημα, ξέρετε, στην εποχή μας δεν είναι να πάρεις όλα τα παιδιά στους παιδικούς σταθμούς. Δεν είναι να στιβάξεις είναι και τα αυτό παιδιά. σημαντικό. Είναι τώρα... σημαντικό, Έλενα, αλλά να σου πω κάτι. Εσύ δεν ξέρω αν έχεις παιδί. Δεν χρειάζεται παιδικό σταθμό. Εγώ έχω μια κόρη μεγάλη, εντάξει, δεν έχει θέλει παιδικό σταθμό. Αλλά σκέφτομαι ότι είναι πολύ χρήσιμο το παιδί μου, όταν εγώ πάω να εργαστώ, να είναι σε ένα παιδικό σταθμό δημόσιο, να μην πληρώνω. Ναι. Ναι. Το ερώτημα όμως είναι σε τι συνθήκες είναι. Χαλιά. Ναι, δηλαδή όταν οι παιδικοί σταθμοί αυτοί κτηριακά δεν είναι καλά, δεν αερίζονται. Είναι πολλά παιδιά και λίγοι οι άνθρωποι που εργάζονται εκεί. Έχουν πολύ μεγάλες ελλείψεις σε υλικοτεχνική υποδομή. Σε τέτοιες περιπτώσεις κολλάνε και ακριβώς. Ξέρω τι γίνεται. Ακριβώς. Άρα λοιπόν είναι ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα αυτό. Δεν πρέπει να κοιτάμε μόνο την ποσότητα, πρέπει να κοιτάμε και την ποιότητα. Προφανώς δεν γίνονται αυτά, δεν αλλάζουν τα πράγματα από τη μια μέρα στην άλλη. Αλλά πρέπει, αν είμαστε ειλικρινείς, να δούμε τελικά τι προσφέρουμε ως ποιοτικό έργο στην Κεσαριανή. Εσείς δηλαδή, καταρχήν είστε αντιπολίτευση. Ναι. Τι έχετε προσφέρει, ας το πάρουμε αλλιώς, ανάποδα. Κάνατε προτάσεις και δεν τις δέχτηκαν, κατεψηφίστηκαν. Εμείς κάναμε προτάσεις. Το ερώτημα όμως είναι αν υπήρχε και πολλές προτάσεις οι οποίες μπορούσαν να γίνουν, γίνανε αποδεκτές στο ζήτημα αν γίνανε, για παράδειγμα, προτάσεις, για παράδειγμα, το σκοπευτήριο. Από τι θέμα. Είναι τεράστιο θέμα. Αυτό επειδή είναι τεράστιο, ας μιλήσουμε γι' αυτό. Ναι. Είναι μια όμορφη περιοχή Κεσαριανή. Είναι υπερήφανη όσοι είναι πέριξ αυτής. Να, είδαμε την Τία που μου λέει δεν μπορεί δεν είναι οικολόγος κάποιος. Όταν αποθεώνεται το πράσινο. Δηλαδή είναι όμορφη περιοχή. Με έχει συνδεθεί με αυτό και με την αντίσταση βεβαίως. Που είναι δύο αναφορές σημαντικές οι οποίες μπορούν να αξιοποιηθούν και ως πολιτιστικά διαθέσιμα. Όχι μόνο αυτό. Στις εποχές που ζούμε, που ο φασισμός σηκώνει κεφάλι και για μας είναι κρίσιμο το θέμα. Εμβληματικά να λειτουργήσει. Πρέπει να λειτουργήσει εμβληματικά. Αυτή τη στιγμή, αν πάτε εσείς ως πολίτης στην Κεσαριανή και θέλετε να μπείτε με το παιδί σας, το φίλο σας ή μόνοι σας, να μπείτε μέσα στο σκοπευτήριο, στο μνημείο, να αφήσετε ένα λουλούδι. Είναι κλειδωμένο. Υπάρχει ένα λουκέτο. Πρέπει να ειδοποιηθεί κάποιος από το Δήμο να έρθει να το ανοίξει. Και αυτό γιατί είναι επιλογή του Δήμου. Γιατί ακριβώς προφανώς δεν υπάρχουν οι οικονομικές δυνατότητες ή. Για να έχει κάποιον εκεί. Το Μουσείο της Αντίστασης είναι ουσιαστικά ένα κέλυφος. Δεν έχει ξεκινήσει. Όλα αυτά τα είχαμε ξεκινήσει εμείς ως διοίκηση. Ο Τζόκας και προηγούμενα ο Μπαρτζόκας. Ναι. Και αυτά έχουν μείνει έτσι. Χρειάζεται δηλαδή οι πολίτες να αναλάβουν ευθύνη και να πούνε ότι εμείς θα προχωρήσουμε μπροστά. Ναι, αλλά οι ενεργοί πολίτες εκεί, γιατί φαντάζομαι ότι έχετε ήδη μια παράταξη η οποία λειτουργεί χρόνια. Πώς το άφησαν αυτό να φύγει από τα χέρια τους? Δηλαδή δεν πρέπει να είναι και αυτοί παρόντες και να διεκδικούν, αφού η Δημοτική Αρχή ολιγορεί. Έχουν γίνει κινήσεις, θέλω να πω, από τα κάτω, μια και μιλάμε. Πάντα πρέπει να δίνεται ένα βήμα και ένας θεσμός. Έχουμε δει πολίτες αυθόρμητα να κάνουν ομάδες και να πετυχαίνουν θαυμάσια πράγματα. Σύλλογοι, δηλαδή. Κοιτάξτε, στην Κεσαριανή ένα θέμα που υπάρχει είναι ότι για χρόνια η Δημοτική Αρχή ήταν πάρα πολύ αγωνιστική. Και οι πολίτες είχαν νιώσει ότι είχαν έναν πατέρα πάνω το κεφάλι τους, οι οποίοι θα τρέξουν και θα μας καλέσει. Ναι. Μάλιστα υπήρχε και ένα θέμα. Στην Κεσαριανή λέμε καλεί ο Δήμος τους πολίτες. Υπάρχει επειδή η Κεσαριανή είναι μια ιδιαίτερη συνοικία. Τι την καθιστά ιδιαίτερη? Η κουλτούρα της. Από ποια όμως? Από την άποψη της μνήμης, ότι είναι μια αμιγώς στον πυρήνα της μικρασιάτικη γειτονιά. Ναι. Με ανθρώπους που έχουν κοινή κουλτούρα, κοινούς πόνους, κοινές μνήμες και κοινές
θα λέγαμε, κοινό τρόπο ζωής. Απ' την άλλη μεριά έχει το τεράστιο μνημείο της αντίστασης, που είναι παγκόσμιο μνημείο αντιφασιστικό, το σκοπευτήριο. Και απ' την άλλη μεριά έχει ένα καταπληκτικό περιβάλλοντα χώρο. Ναι. Δηλαδή η Κεσαριανή, άμα τη δείτε, είναι μια σφήνα πολιτισμού και πρασίνου στα πλευρά μιας άσχημης, μάλλον κακοφτιαγμένης πόλης. Δεν μην την πω άσχημη την Αθήνα, δεν μου αρέσει. Μια κακοφτιαγμένη πόλη. Δηλαδή, άμα τη δείτε έτσι. Αυτή λοιπόν την σφήνα θέλω να την κάνουμε μια πόλη αλληλεγγύης, συμμετοχής και την πράσινη αυλή της Αθήνας. Να σου πω. Γίνεται αυτό. Γίνεται χωρίς τρομερά έξοδα, μπορώ να πω, χωρίς μεγάλα κονδύλια. Πώς, να σου πω ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα θαυμάσιο μοναστήρι του 11ου αιώνα αναστηλωμένο, που έχει το καθολικό, έχει τα μαγειρία. Δηλαδή, κάποιος όταν μπει μέσα νομίζει ότι γυρίζει τον 11ο αιώνα. Πώς ονομάζεται? Είναι το μοναστήρι της Κεσαριανής, έτσι ονομάζεται. Το μοναστήρι της Κεσαριανής. Κοντά στην Κεσαριανή. Τελικά δεν είναι τόσο αντίχρηστοι οι Σιριζέοι, λοιπόν. Σέβονται και τα θρησκευτικά μας ήθη. Ξέρετε. Τώρα εντάξει, τώρα αστείευομαι. Όχι. Αλλά επειδή τα ακούσαμε κι αυτά, γι' αυτό. Ναι, ο σεβασμός στην παράδοση είναι και την κουλτούρα ανήκει στα θεμέλια της αριστεράς, της δικής μας αριστεράς. Δηλαδή, αν θέλεις να αλλάξεις τον κόσμο, πρέπει να ξέρεις που πατάς. Και να το κάνεις μαζί και του. πρέπει να σέβεσαι τι κάνανε οι προηγούμενοι άνθρωποι. Πώς λέμε ότι εγώ από τον πατέρα μου και τη μάνα μου, τον παππού μου και τη γιαγιά μου, δεν μπορώ να μην αγαπώ ένα όμορφο καθολικό ναού. Το να πιστεύει κάποιος ή όχι είναι προσωπικό του θέμα. Το να θαυμάζει όμως και να σέβεται την ομορφιά ενός πράγματος. Δηλαδή, αν πάτε, ας πούμε, στο Angkor Wat, που είναι το μεγαλύτερο σύμπλεγμα ναών του κόσμου, θα νιώσετε δέος. Ναι, δεν θα είστε βουδίστρια. Και σε Τέμενος εγώ που έχω επισκεφτεί, το έχω νιώσει. Ακριβώς. Θέλω να πω δηλαδή ότι για μας ο σεβασμός στην παράδοση και η εξέλιξη της παράδοσης είναι θεμελιώδες ζήτημα. Και για την ανάπτυξη ακόμη. Απολύτως. Ένα παράδειγμα γι' αυτό. Ως πόλο έλξης δηλαδή. Ως πόλο έλξης και ως πόλο γνώσης. Δηλαδή, όχι μόνο με τη λογική να το πουλήσεις, που δεν είναι κακό αν το βάλεις σε ένα ωραίο πλαίσιο, αλλά κυρίως να νιώσει ο άλλος ότι αυτό είναι και δικό του πράγμα. Αφορά την ιστορία του ανθρώπου αυτού. Ταυτότητα, εξέλιξη κτλ. Να σου πω αυτό που σκέφτομαι. Το χριστιανικό και βυζαντινό μουσείο είναι επί της Βασιλής Σοφίας. Η Κεσαριανή έχει ένα μεγάλο ξενοδοχείο, το Κάραβελ. Ναι. Απέναντι είναι ένα ακόμα μεγαλύτερο ξενοδοχείο, το Χίλτον. Είναι δύο πολύ ωραία και πολύ μεγάλα ξενοδοχεία. Δίπλα τους είναι η πινακοθήκη που ελπίζουμε κάποτε να τελειώσει, αλλά επίσης δίπλα τους είναι το αρχαιολογικό. Η πινακοθήκη είναι του Δήμου Αθηναίων. Ναι, δεν έχει σημασία αυτό. Ναι. Λέω κάτι άλλο, θα σου πω κάτι άλλο. Ναι. Υπάρχει το Χριστιανικό και Βυζαντινό Μουσείο. Ναι. Το οποίο έχει εκπληκτικούς θησαυρούς, φορητούς θησαυρούς, εικόνες, σκευοφυλάκια κτλ. Εμείς ως παράταξη το σκεφτόμαστε να έρθουμε σε επαφή με τα ξενοδοχεία αυτά και μέσω του Υπουργείου Πολιτισμού και του Βυζαντινού Μουσείου να φτιάξουμε μια ημέρα και να το λέμε ημέρα της Βυζαντινής πόλης. Δηλαδή, διαδρομές. Οι άνθρωποι θα πάνε το πρωί από τα ξενοδοχεία τους περπατώντας, δίπλα είναι, να δουν το Βυζαντινό Μουσείο. Πολύ ωραία. Βγαίνοντας, θα τους περιμένει ένα λεωφορείο από το Δήμο και θα τους πει: και τώρα με ένα ξεναγό θα δείτε ένα Βυζαντινό μοναστήρι. Ωραία. Θα τους παίρνει και σε 3-4 χιλιόμετρα θα τους πηγαίνει πάνω εκεί. Ναι. Και θα συνδεθεί το Βυζαντινό Μουσείο με ένα Βυζαντινό χώρο. Καιρός είναι να γίνει. Ωραία ιδέα. Πώς σας φαίνεται? Αυτή. Είναι χαρά. Και ίσως και να μπορεί και να μπει και κάτι τρίτο. Ακριβώς. Και θα μπορεί επίσης να γίνει και μια επικοινωνία με την πινακοθήκη για αυτά τα ζητήματα. Ναι. Τώρα, το να γίνει ένα λεωφορείο του Δήμου, να προφανώς να έχει μαζί και κάποιον ξεναγό για να ενημερώνει τον κόσμο. Δεν είναι τεράστιο το κόστος, ξέρετε. Υπάρχουν και προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Και μπορεί και οι άνθρωποι να δίνουν ένα συμβολικό ποσό, γιατί δεν νομίζω ότι αυτό είναι ακριβώς. Άμα είσαι ταξιδιώτης και μένεις στο Χίλτον ή μένεις στο Κάραβελ, το να δώσεις 10 ευρώ για μια περιήγηση, η οποία περιήγηση είναι καταπληκτική. Έχετε κάνει μελέτη ή ακόμη είναι μια σκέψη αυτό? Υπάρχει μια μελέτη, αλλά θα την κάνουμε πιο εξειδικευμένη ακόμα περισσότερο. Βρισκόμαστε σε επικοινωνία αυτή τη στιγμή
Θέλουμε να μιλήσουμε για το Χριστιανικό Μουσείο και να το οργανώσουμε καλύτερα αυτό. Είναι μια σκέψη που θα το κάνουμε αυτό. Και το νομισματοκοπείο ίσως να έχει τέτοια στοιχεία. Βεβαίως. Σας είπα μια ιδέα που συνδέει, προσέξτε, την Κεσαριανή, τη γειτονιά μας, Πέριξ, ας πούμε, με την πόλη, με την Αθήνα. Ναι. Γιατί μέχρι τώρα η Κεσαριανή τι ήτανε φαγάδικα στην πλατεία. Καλό είναι γι' αυτό. Δεν είναι κακό. Αλλά για να μπορέσουν και τα εστιατόρια, και το είπα φαγάδικα, χωρίς να υποτιμώ τους ανθρώπους, Ναι. Με τη λογική ότι θα πάμε να φάμε και να φύγουμε. Όχι. Να γίνει η Κεσαριανή χώρος της κυριακάτικης βόλτας των Αθηναίων. Τώρα τι ταυτότητα έχει, δεν έχει? Η ταυτότητά της είναι μια πόλη που βρίσκεται σε κρίση. Μια μεσοαστική πόλη, η οποία έχει πρόβλημα με τη λεωφόρο. Πρόβλημα γιατί από τη στιγμή που φτιάχτηκε η Αττική Οδός και όλη η κίνηση της Αθήνας πέφτει. Τη χωρίζει σε πάνω και κάτω? Τη χωρίζει στη μεριά του σκοπευτηρίου και στη μεριά των πληθόκτησων, όπως λέμε, των προσφυγικών. Την τέμνη κάθετα την Κεσαριανή. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε μια λύση, και είναι δύσκολο αυτό, και είμαστε σε επικοινωνία με το Πολυτεχνείο, να βρούμε μια λύση σχετικά με το πώς θα αποσυμφορήσουμε όσο μπορούμε τη λεωφόρο. Χάθηκε με τεράστια ευκαιρία την εποχή των Ολυμπιακών Αγώνων. Μπορείτε να το αξιοποιήσετε αυτό, να κάνετε το μειονέκτημα πλεονέκτημα? Θα προσπαθήσουμε. Θα προσπαθήσουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να συγκρουστούμε. Θέλω να συζητήσουμε να ολοκληρώσουμε με το σκοπευτήριο. Τι έχετε να προτείνετε? Αυτό είναι μια τώρα κατάσταση η οποία χρόνια, έτσι. Χρόνια, ναι. Ο Κουμπάκας δεν έκανε κάτι για την απομάκρυνσή του? Όχι, δεν έγινε κάτι ιδιαίτερο αυτά τα χρόνια. Οι πολίτες θέλουν να φύγουν. Οι πολίτες όλοι θέλουν να φύγει. Νομίζω και ο καθένας θέλει να φύγει. Και ο κ. Καμπάκας θέλει να φύγει. Έχει βρεθεί και χώρος που να πάει? Όχι, μα δεν υπάρχει ουσιαστικά. Η σκοπευτική εταιρεία κρατάει το χώρο. Ναι. Δεν οποίος πού ανήκει? Ο οποίος ανήκει στη σκοπευτική εταιρεία τυπικά, αλλά ουσιαστικά εμείς λέμε ότι ανήκει στην Κεσαριανή. Τι είναι σκοπευτική εταιρεία, τι μορφή έχει? Είναι μια εταιρεία η οποία προπολεμική, η οποία ασχολείται με την. Ναι, όχι, λέω τι μορφή έχει. Είναι αστική μη κερδοσκοπική? Τι είναι, σύλλογος? Είναι σύλλογος. Και κατέχει αυτόν το χώρο ως κτήτορα? Ως κτήτορ είναι από παλιά. Εκείνο το που αγόρασε, ας πούμε. Εδόθη. Προπολεμικά. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να βρεθεί η λύση, και ξέρετε, οι λύσεις αυτές είναι πολιτικές λύσεις. Το κομμάτι αυτό είναι τεράστιο. Και να μιλήσουμε με όρους αγοράς είναι φιλέτο. Ναι, βέβαια. Είναι εκπληκτικό μέρος. Όλοι θέλουν, και ειδικά ακούστε, έγινε μια κίνηση πέρσι με το ΤΑΙΠΕΔ. Να περάσει στο ΤΑΙΠΕΔ. Ένας χώρος περίπου 700 στρεμμάτων. Ναι. Καταπράσινος. Φανταστείτε να έχετε δίπλα στην Αθήνα 700 στρέμματα πράσινου. Ναι. Καταλαβαίνετε σε εποχές άγριου καπιταλισμού τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει πολλά πράγματα. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να αγωνιστούμε για να το πάρει ο λαός της Κεσαριανής στα χέρια του. Βεβαίως η λύση είναι πολιτική, είναι κεντρική πολιτική. Ένα Υπουργείο Πολιτισμού, ένα Υπουργείο Περιβάλλοντος μιας άλλης κυβέρνησης να πει ότι οριστικά. Αυτή δεν έχει καμία ελπίδα, δηλαδή να παρέμβει για να αποδοθεί στους κατοίκους? Εμείς δεν θα περιμένουμε την άλλη κυβέρνηση, θα παλέψουμε. Αλλά η εικόνα που μας δείχνει η παρούσα κυβέρνηση είναι ότι μάλλον προτείνει περισσότερο την έννοια της αγοράς από την έννοια του δημόσιου χώρου. Και εμείς υπερασπιζόμαστε το δημόσιο χώρο περισσότερο. Δηλαδή. Ως δικαίωμα των πολιτών, έτσι, όχι μόνο της Κεσαριανής, όλων των Αθηναίων. Και εσείς νομίζω έχετε πάει σε αυτό το μέρος. Ναι, μου κάνει εντύπωση πώς συγκρούονται, ας πούμε, τόσο μικρά τώρα τα συμφέροντα της σκοπευτικής εταιρείας. Τι έχει από πίσω και δεν μπορεί? Κοιτάξτε, τώρα πια εγώ πιστεύω ότι έχουν διακλαδωθεί αυτά τα συμφέροντα με πολύ μεγαλύτερα. Προφανώς. Χωρίς να ξέρουμε, εγώ χωρίς να ξέρω ακριβώς τι είναι από πίσω. Δεν χρειάζεται μεγάλη φαντασία να καταλάβει κάποιος ότι ένα τόσο μεγάλο κομμάτι γης, τόσο κοντά στην Αθήνα, τόσο όμορφο, δεν είναι πόλος έλξης επιχειρηματιών της γης. Και προφανώς αυτοί δεν θέλουν οι άνθρωποι να φάνουν, και είναι λογικό. Θέλουν αυτό να συνεχίσει να υπάρχει και σε μια δεδομένη στιγμή, σε μια κατάσταση κρίσης όπως δυστυχώς παρούσα, να υπάρξει μια ανατροπή υπέρ των δικών τους συμφερόντων. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να υπερασπιστούμε μέχρι το τελευταίο πόντο του δημόσιου αυτού χώρου. Για μας είναι δημόσιος χώρος. Όχι μόνο τα 16 στρέμματα του μνημείου. Όλος ο χώρος. Ναι. Είναι κομμάτι της ιστορίας μας και κομμάτι του ημιτού. Το μνημείο σε ποιον είναι και αυτό, ανήκει στη σκοπευτική ουσιαστικά σαν χώρο? Όλος ο χώρος ανήκει ουσιαστικά στη σκοπευτική. Και το μνημείο? Το μνημείο έγινε ουσιαστικά με κατάληψη.
Δηλαδή δεν παραχωρείται αυτό το χώρο. Κοιτάξτε, αν αρχίσει να παραχωρείται ο χώρος αυτός, προφανώς εκείνοι νομίζουν ότι Χάνουν το παιχνίδι. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει μόνο τα 16 θέματα. Μας ενδιαφέρει όλος ο χώρος. Και δεν μπαίνουμε σε συζήτηση γι' αυτό. Εντάξει, αλλά αυτό δεν είναι. Η αλήθεια είναι. Δεν το έχω ψάξει. Δεν μου έχει τύχει ευκαιρία. Το γνωρίζω κι εγώ όπως όλος ο κόσμος, όχι κάτι παραπάνω. Και τώρα μου κάνει φοβερή εντύπωση ότι δεν μπορεί και κάποιος να το επισκεφθεί το χώρο. Δεν μπορεί να το επισκεφθεί. Δηλαδή, είναι κλειδωμένο. Πότε μπορεί, πρέπει να πάρει δική άδεια. Πρέπει να ενημερώσει το Δήμο θέλει να πάει κάποιος να το ανοίξει την πόρτα. Τώρα θα ανοίξει για τις γιορτές που θα κάνουν για την Πρωτομαγιά. Για σχολεία κλπ. Μα ένα άλλο θέμα που θέλαμε να πούμε είναι ότι εμείς θέλουμε τον χώρο αυτό να τον κάνουμε διεθνές, όχι μόνο εθνικό, διεθνές μνημείο αντιφασιστικής μνήμης. Η UNESCO το έχει ανακηρύξει. Η UNESCO το έχει ανακηρύξει. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, στην Ελλάδα δεν ανήκει στα μνημεία πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Ούτε φυσικής ομορφιάς. Απλά ανήκει βεβαίως, θα να σου πω, υπάρχουν διάφοροι κατάλογοι. Αναφέρεται στους καταλόγους του UNESCO ως σημείο στο οποίο έγιναν πολύ μεγάλες εκτελέσεις ανθρώπων κατά τη διάρκεια της κατοχής. Θέλω να πω με κάποιο τρόπο να πεις είναι καθεστώς προστασίας. Αυτό είμαστε διατεθειμένοι να το κάνουμε και να το συνδέσουμε με το Μουσείο της Εθνικής Αντίστασης που πρέπει επιτέλους να τελειώσει και να ανοίξει και ταυτόχρονα να γίνει μνημείο εθνικής και διεθνούς αντιφασιστικής μνήμης. Ωραία. Να κλείσουμε λίγο αυτό το θέμα για να περάσουμε σε άλλα σημαντικά ζητήματα. Ναι, παρακαλώ. Είναι σημαντικά και αυτά και χαρακτηριστικά βέβαια. Το συμμετοχικός προϋπολογισμός στην Κεσαριανή. Λοιπόν, τι μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να είναι αυτό. Θα πει ο κάθε εγώ θέλω να δώσουμε το 10% στην καθαριότητα. Καθαριότητα θα έχετε φοβερό θέμα. Το ξέρω. Πριν από αυτό, ποιος είναι ο στόχος μιας παράταξης που θέλει να ανατρέψει τα πράγματα? Να κινητοποιήσει τους πολίτες. Να πει ότι χωρίς εσάς δεν υπάρχει δυνατότητα να αλλάξουμε αυτό το ποτήρι, να το πάρουμε από εδώ, να το πάμε εκεί. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Δεν έχουμε αυτή την αντίληψη. Εγώ είμαι ένας πολίτης, ένας εργαζόμενος, που το πρωί πηγαίνω στη δουλειά μου, έρχομαι το μεσημέρι και ως πολίτης αναφέρομαι στους υπόλοιπους πολίτες και τους ζητώ να συστρατευτούμε για να ανατρέψουμε τα πράγματα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η λογική του δημαρχοκεντρικού μοντέλου, του στάρ δημάρχου, του καλοφτιαγμένου, του επιχειρηματία, δεν ξέρω ποιο άλλο, έχει πεθάνει. Χρειαζόμαστε δημάρχους οι οποίοι να είναι όχι δίπλα στους πολίτες, να είναι πολίτες, οι οποίοι θα ενδιαφέρονται, θα δέχονται την κριτική από τους πολίτες και ταυτόχρονα θα τους κινητοποιούν. Θα είναι δηλαδή οι πρώτοι πολίτες. Διαμορφωτές της πολιτικής. Ακριβώς. Βεβαίως. Ξέρετε γιατί? Πώς γίνεται αυτό? Δεν είναι εύκολο, γιατί για τα τελευταία 30 χρόνια, ξέρετε, και θα σας μιλήσω ως κοινωνιολόγος τώρα, είναι πώς εκπαιδεύονται οι άνθρωποι. Πώς εκπαιδεύονται οι κοινωνίες. Όταν για 30 χρόνια και παραπάνω εκπαιδεύτηκαν οι άνθρωποι στο να προσεγγίζουν έναν βουλευτή. Για καμιά χάρη, κάποιο δώρο κτλ. Ναι. Ή έμαθαν να προσεγγίζουν έναν δήμαρχο για να τους κάνει τη δουλειά που λέμε. Ακόμα και αν είναι κάτι το οποίο είναι λογικό. Ή ψήφισαν έναν δήμαρχο επειδή ανήκει στο κόμμα που. Ακριβώς. Καλά, αυτό το έχω δει με τα μάτια προσωπικά. Δηλαδή, ανθρώπους οι οποίοι ήταν εντελώς ανίκανοι και έτυχε, επειδή ξέρω εγώ η Νέα Δημοκρατία του Πασόκ, γιατί αυτά κυριαρχούσαν, δεν είχε κάποιον άλλον ή μέσα από τις κομματικές διαδρομές ήταν αυτοί. Επειδή, γιατί. Που συζήτησα εγώ με πολλούς ανθρώπους, γιατί ανήκει εκεί. Όχι, αυτή δεν είναι. Τώρα είμαστε σε μια μεταχμιακή στιγμή. Μεταχμιακή και είναι στιγμή να κάνουμε ένα μεγάλο άλμο κοινωνία. Δηλαδή ήρθε η ώρα. Πώς το θέλετε τον πολίτη? Πώς το θέλω τον πολίτη? Εσείς η παράταξη. Τον πολίτη το θέλω ενεργό. Δηλαδή να λειτουργούμε μέσα από διαδικασίες λαϊκών συνελεύσεων. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο ενώ ακούγεται πρωτοποριακό στην Ελλάδα. Καλά, στην αρχαιότητα δεν ήταν. Στην γίνονταν, αλλά λέω και τώρα σε πόλεις όπως είναι η Σεβίλη στην Ισπανία ή αλλού. Τα συνοικιακά συμβούλια κάποια στιγμή κάτι πήγαν να κάνουν. Κάτι πήγαν να κάνουν, αλλά δυστυχώς ακριβώς στραγγαλίστηκαν. Εμείς θέλουμε να φτιάξουμε λαϊκές συνελεύσεις και οι Κεσαριανοί ως μαζεμένη γειτονιά. Δεν είμαστε εκείνο το τεράστιο πράγμα που είναι το Περιστέρι, που είναι τεράστιο. Ναι. Είμαστε μια μαζεμένη γειτονιά η οποία έχει μια λεωφόρο. Πιο ομοιογενής. Η οποία μπορεί πραγματικά χωρισμένη σε λαϊκές συνελεύσεις να συναποφασίσουν οι πολίτες τα χρήματα τα οποία, δηλαδή. Ακριβώς. Τα χρήματα τα οποία θα έχουμε
ένα μέρος, εν πάση περιπτώσει, με ποιο τρόπο θα το διαθέσουν οι ίδιοι για να αξιολογήσουν ένα δικό τους έργο. Δηλαδή να πούνε, για παράδειγμα, στη γειτονιά μας έχουν πρόβλημα με το αποχέτευση. Μπράβο. Ναι. Πώς γίνεται δια της βοής αυτό? Θέλω να το δω αυτό. Αυτό θα γίνει με μια συνέλευση που μπορεί οι πολίτες να ψηφίζουν. Με μια επιτροπή. Κάλπη, ας πούμε. Πώς? Με κάλπη. Με κάλπη, ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Μια επιτροπή στη γειτονιά, να μαζευτεί όλη η γειτονιά και να πει την Κυριακή συζητάμε, να μαζέψει η επιτροπή αυτή τις προτάσεις των πολιτών, να τις φέρει σε μια άλλη συνέλευση και να πει: έχουμε 3 προτάσεις, καταλήγουμε σε 3 προτάσεις. Αποχέτευση, αν το καταφέρετε πράσινο, αυτό στην Κεσαριανή, θα είναι θαύμα, να είναι και ένα μοντέλο προς μίμηση. Θέλω πάρα πολύ να γίνει. Ξέρετε γιατί θέλω να γίνει? Γιατί έτσι θα μπορέσουμε να δώσουμε ελπίδα στον κόσμο. Αυτό που βλέπω, βήμα. Και βήμα. Αυτό που βλέπω, ξέρετε, στις περιοδίες που κάνω είναι απόλυτη απελπισία. Γιατί ο κόσμος δυσκολεύεται να τα βγάλει. Και θα σου πω για κάτι το οποίο το έζησα πάρα πολύ. Μας βγάζει φωτογραφία η Δία Συνογιάννη, σε λίγο στο Τάνιους. Θα αναρτηθεί και μέσω του. Πάρα πολύ έντονα με μια γυναίκα, όχι πολύ μεγάλη. Μεσόκοπη, 55 χρονών, ήταν 60. Κάναμε μια περιοδία για την Κάτω Κεσαριανή που έχει πολλά προβλήματα. Ναι. Ιδίως σχετικά με τους βόθρους, την αποχέτευση, την καθαριότητα, το πράσινο κτλ. Χάσατε και το έργο εδώ. Χάθηκε δυστυχώς το έργο. Χάθηκε το έργο. Και πώς μίλαγα εγώ και έλεγα: πείτε μου τα προβλήματά σας, πώς το βλέπετε κτλ. Ήρθε μια γυναίκα και με πίεσε από τον μπράτσο και με κοίταξε τα μάτια και μου λέει: πεινάω. Εκείνη τη στιγμή εγώ ένιωσα να ανοίγει γη να με καταπιεί. Δεν μπορεί να πει τίποτα εκείνη τη στιγμή στον άνθρωπο τον άλλον. Δεν μπορεί να του πει τίποτα άλλο. Δεν μπορεί να του πει μεγάλες κουβέντες όταν η άλλη σου λέει πεινάω. Και εκείνη τελειώνει όλα. Για μένα, γι' αυτό εγώ ασχολούμαι με αυτό το πράγμα. Να πω στους πολίτες: ρε παιδί μου, εντάξει, έχουμε 5 ευρώ. 5 ευρώ. Να αποφασίσουμε τα 5 ευρώ πώς θα τα μοιράσουμε. Να βγει από το σπίτι του, να νιώσει ότι έχει αξία ο ίδιος. Ότι δεν πάει ο κύριος δήμαρχος, ο κύριος βουλευτής, ο κύριος υπουργός να του λύσει το πρόβλημά του. Να νιώσει ότι ο κύριος θα λύσει το πρόβλημά του. Και ότι ο δήμαρχος είναι ένας απλός άνθρωπος, βγαλεμένος από την Κεσαριανή, που τους ακούει. Αυτό θέλω να είμαι. Ένας άνθρωπος λαϊκός, ένας δήμαρχος των πολιτών. Κάτι τώρα η θέση του ανθρώπου απέναντι στην εξουσία. Συγγνώμη, τα έχει λύσει ο διαφωτισμός σε αυτά τα θέματα. Με το Ρουσό, λαϊκή κυριαρχία. Και τώρα πάμε πίσω. Πήγαμε πίσω. Ίσως να είναι αυτό το βήμα που θα φέρει την πρόοδο στον άνθρωπο, τη δημοκρατία. Πίσω, γιατί μπορεί να σχετιστεί το πεινάω με τη δημοκρατία? Απολύτως. Ένας πεινασμένος άνθρωπος δεν μπορεί να έχει δημοκρατία. Πρέπει να είναι γεμάτο το στομάχι για να σκέφτεται ελεύθερα το μυαλό. Εντάξει, όμως αυτό είναι ιδεατό. Σήμερα η κατάσταση που επικρατεί είναι αυτή. Είναι ιδεατό, δυστυχώς, γιατί ότι μεγάλο ποσοστό... Δυστυχώς, γιατί έχουμε αποδεχθεί τη λειτουργία του νεοφιλελευθερισμού που λέει ότι λίγοι θα έχουν τα πολλά και πολλοί λίγα. Στην υγεία τι γίνεται? Κοιτάξτε, είναι απίστευτο αυτό το πράγμα που γίνεται με την υγεία. Η μητέρα μου παίρνει 400 ευρώ το μήνα σύνταξη. Και αν δεν ήμουν εγώ να βοηθάω, και ο αδερφός μου είναι άνεργος. Μένουν μαζί? Όχι, έχει οικογένεια. Όχι, άνεργος με οικογένεια. Οικογένεια. Κοιτάξτε, τα πράγματα. Πού δουλεύει, αν επιτρέπετε? Στο Δημοσιογραφικό Οργανισμό Λαμπράκη. Καλά, το δικό μου στο επάγγελμα είναι. Εν πάση περιπτώσει, στην Ιεριδά, στις εκτυπώσεις του, που εκτυπώνονταν του δόλου κτλ. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει να βγαίνει ο μήνας με τη σχολεία. Πάρα πολύ καλά το ξέρω. Και να ξέρουν οι πολίτες ότι αν με τη δική τους βούληση και τη δική τους δημοκρατική θέληση είμαστε δημοτική αρχή, το πρώτο πράγμα που θα συμβεί στην Κεσαριανή είναι να μην πεινάνε οι Κεσαριανιώτες. Θα παλέψουμε. Να μιλήσουμε για κοινωνική πολιτική, που είναι ένα θέμα προσφυλές. Κοινωνική πολιτική, υγεία. Είναι τεράστιο ζήτημα. Μπορούν άραγε τώρα, μιλάμε σοβαρά. Κοιτάξτε, είναι προεκλογική περίοδος, ναι, όλοι προτάσουν αυτό. Εγώ βλέπω ότι μπήκαν μπροστά οι Δήμοι και τους το αποδίδουμε, παρόλο που είχαν ακουστεί τόσα πολλά αρνητικά πράγματα για το κατασπατάληση, ας πούμε, του χρήματος, με πολλά πρόσωπα, οι Δήμοι, πανάκριβες εκδηλώσεις και οι πιο πολύ υπερχρεωμένοι. Μπήκαμε μπροστά όμως και λίγο οι πολλοί κάνανε πράγματα. Βέβαια, κατηγορείται μία ΜΚΟ σε εσάς. Ναι, η ΠΕΚΑ. Τι γίνεται, να έχουμε κάποια είδηση από αυτό? Κοιτάξτε, η κατάσταση αυτή έχει πάει στον εισαγγελέα. Γιατί, να μάλιστα, πούμε στους επισκέπτες μας. Ναι,
πρόεδρος του προσώπου, του νομικού προσώπου, Λεωνίδας Μαλώνιδης, που ασχολείται με την κοινωνική πολιτική στην Κεσαριανή, ο κ. Χασάπης, κατήγγειλε διάφορες λαθροχειρίες πάνω στους καταλόγους που είχε η ΕΠΕΚΑ σχετικά με τα ζητήματα που αφορούν το κοινωνικό παντοπολείο. Δεν μπαίνω στα νομικά ζητήματα. Γιατί πόσο μιλάμε? 350.000 περίπου ευρώ. Που αντί να πάνε δηλαδή, εντάξει να πούμε, όχι δεν θα μπούμε, αλλά ως είδηση να μην τα δώσουμε. Ναι, ότι υπάρχουν προβλήματα σε αυτόν τον τομέα διαφάνειας. Ναι. Πώς χειρίστηκαν, όχι το ποσό το ίδιο, προϊόντα που αντιστοιχούν σε αυτό το ποσό. Για να πάνε σε δικαιούχους ανθρώπους που πεινούν. Πώς έγινε αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο που χρειάζεται, γιατί εγώ δεν θα μπω σε ζητήματα που αφορούν πια τις δικαστικές αρχές. Και μάλιστα ο κύριος Χασάπης τον είχε τοποθετήσει εκεί ο κύριος Καμπάκας. Δηλαδή ο κύριος Χασάπης κατάγγειλε τον κύριο Καμπάκα για αυτό το θέμα. Θέλω να πω δηλαδή, επειδή σέβομαι τον κάθε άνθρωπο και πριν ακόμα τελειώσει τη διαδικασία, επειδή είναι νομική. Όχι, λέμε τι έγινε, δεν λέμε ότι ισχύει αυτό. Ακριβώς. Λέω ότι σαν ειδησιογραφία. Αλλά να καταγγείλει κάποιος τόσο σοβαρά τον δήμαρχο. Δεν είναι και το ποσό μικρό, είναι θέμα διαφάνειας. Και ιδιαίτερα σκεφτεί κανείς για ποιο λόγο ήταν. Δηλαδή, είναι θέμα διαφάνειας. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο που μας ενδιαφέρει εμάς είναι να κάνουμε κάτι άλλο στη συνέχεια της σκέψης που έχουμε για τον συμμετοχικό προϋπολογισμό. Τα κινήματα των πολιτών, δηλαδή κινήματα που αφορούν την αλληλεγγύη κτλ., να ενταχθούν σε μια διαδικασία συνεργασίας με το Δήμο Κεσαριανής. Και η Εκκλησία ίσως. Βεβαίως. Φυσικά. Γιατί κάνουν γι' αυτή. Φυσικά. Εμείς θέλουμε να είμαστε σε συνεργασία με την Εκκλησία. Αλλά λέω καταρχήν τα κινήματα των πολιτών γιατί η Εκκλησία έχει μια δική της δομή και πρέπει εσύ να πας με έναν ιδιαίτερο τρόπο να μιλήσεις με την Εκκλησία για αυτό το πράγμα. Δηλαδή η Εκκλησία σε κάθε. Αλλά ο ίδιος στόχος όμως είναι η ανακούφιση και η αλληλεγγύη στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Επειδή όμως οι πολίτες. Η Εκκλησία πιο πολύ στρέφεται προς το φαγητό κλπ. Όχι προς την υγεία, που και η υγεία μπορεί να είναι κοινωνική. Τώρα τελευταία είναι και ζητήματα που αφορούν την υγεία. Ζητήματα φαρμάκων, αλλά κυρίως, όπως λέτε, προς τα τρόφιμα. Εκείνο που είναι σημαντικό για μένα είναι να μπορέσουν οι πολίτες και με το συμμετοχικό προϋπολογισμό και με τις Επιτροπές Αλληλεγγύης που έχουν φτιάξει, που υπάρχουν, και με την συμμετοχή τους ακόμα και σε έναν έρανο της Εκκλησίας, να νιώσουν ότι ο Δήμος θα τους παρέχει την ομπρέλα, μέσα από την οποία, χωρίς να τους υποκαταστήσουμε σε καμία περίπτωση. Δεν θέλουμε να γίνουμε εμείς οι άνθρωποι οι οποίοι θα ευνουχίσουν τη λαϊκή πρωτοβουλία. Θα γίνουμε δηλαδή πατεράδες και οι μαμάδες των ανθρώπων που είναι. Μπορεί να φροντίσει να δώσει ένα χώρο. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Εμείς θέλουμε να αναπτυχθούν από κάτω τα λαϊκά κινήματα, η λαϊκή πρωτοβουλία, η οποία συμμετέχοντας οι άνθρωποι οι ίδιοι σε αυτό, θα κερδίσουν, που για μένα ποιο είναι το πρωταρχικό, αυτό που σας είπα στην αρχή, την ελπίδα. Είναι μεγάλες οι ανάγκες στο Δήμο σας. Είναι μεγάλες οι ανάγκες. Έχουμε στην Κάτω Κεσαριανή πολλούς μετανάστες που μένουν στις προσφυγικές πολυκατοικίες χρόνια. Έχουμε αρκετούς ανέργους. Έχουμε ζητήματα που αφορούν υγεία και ηλικιωμένους. Λειτουργούν δημοτικά ιατρεία, παντοπολεία. Λειτουργούν αυτά, αλλά υπολειτουργούν. Για παράδειγμα, τα 2 καπί που έχουμε είναι σε οριακή κατάσταση. Δηλαδή? Έχουμε 2 καπί, δηλαδή λείπουν γιατροί, νοσοκόμοι, κοινωνική λειτουργοί, εργοθεραπευτές κτλ. Ήμουνα χθες και συζητούσαμε τους ανθρώπους. Πώς έχετε 2 όλα πολλά. 2 καπί. Κάνουν. Όχι, αλλά καταρχήν αυτά να δουλέψουν. Ούτε γι' αυτά δουλεύουν. Καταρχήν, όχι, δουλεύουν, αλλά δουλεύουν με μεγάλο κόπο και μεγάλη προσπάθεια από τους εθελοντές και από τους ίδιους. Τους ανθρώπους που τα παλεύουν. Και δεν λέω βέβαια ότι ο Δήμος δεν ενδιαφέρεται για αυτά, αλλά ο Δήμος, θέλω να πω ότι η δική μας αντίληψη είναι ότι ο Δήμος δεν είναι ένα κομμάτι έξω από την κοινωνία. Η δική μας αντίληψη είναι ότι πρέπει να διεκδικεί μαζί με την κοινωνία πράγματα. Δηλαδή το να λέει κάποιος ότι. Δηλαδή ο Δήμος, κοίταξε τι πυρηγοπαίγνιο με δέλτα κεφαλαίο και με δέλτα πεζό. Όλοι οι πολίτες. Γι' αυτό από εκεί έχει πάρει και το όνομά του. Είναι δυνατόν να είναι αποστασιοποιημένος και απομακρυσμένος. Λοιπόν, αυτό θέλω να πετύχουμε. Αυτό θέλω να πετύχουμε. Δηλαδή, προσέξτε, να είμαστε ένας Δήμος δημοκρατικός, ένας Δήμος ανοιχτός, ένας Δήμος οικολογικά ισορροπημένος. Ένας Δήμος ο οποίος θα συμμετέχουν οι πολίτες. Δεν θα πω τη λέξη πρότυπο, γιατί θα ακουστεί υπερφύαλη και υπερβολική. Όχι. Θέλουμε να γίνουμε ένας Δήμος. Μα γίνει έτσι, θα είναι πρότυπο. Θέλουμε να γίνουμε ένας Δήμος στον οποίο οι πολίτες θα αναγνωρίζουν τον εαυτό τους. Και θα έρχονται στο Δημαρχείο με χαρά.
Ακόμα και να μας κάνουν κριτική, ξέρετε. Γιατί η κριτική χρειάζεται στις δημοκρατίες. Πόσο είστε υποψήφιοι στην Κεσαριανή συνολικά τώρα? 5. Ο Μπάκας έχει χάσει στελέχη του, ο νυν δήμαρχος. Ναι, έχει χαθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος του προηγούμενου ψηφοδελτίου. Έχουν αποχωρήσει. Έχετε κανέναν εσείς δικό του? Όχι, δεν έχουμε εμείς. Έχετε από άλλους χώρους εκτός από Έχουμε ΣΥΡΙΖΑ? και από άλλους χώρους, βεβαίως. Ναι, ως τι προφίλ έχει ο συνδυασμός? Ο συνδυασμός, αυτό που φτιάχνουμε, έχουμε ανακοινώσει τα πρώτα 30 ονόματα, είναι ένας συνδυασμός έμπειρων ανθρώπων και νέων ανθρώπων. Θέλουμε και θα έχουν και άλλοι νέοι, δηλαδή έχουμε συμφωνήσει και με άλλους νέους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν κέφι, θέλουν να δουλέψουν και πάνω απ' όλα τους ενδιαφέρει πολύ αυτό που λέμε η συμμετοχή. Δηλαδή, έχουμε συναντήληψη ορισμένα βασικά πράγματα. Δηλαδή ότι ο πολίτης είναι πάνω από τα κέρδη. Ότι η δημοκρατία είναι αδιαπραγμάτευτη αξία. Ότι κανείς δεν θα μείνει χωρίς ρεύμα, χωρίς φαγητό, χωρίς νερό στην Κεσαριανή. Θα το παλέψουμε μέχρι το τέλος. Ότι θα παλέψουμε να μην εκπληστηριαστεί κανένα σπίτι. Γιατί έρχονται και αυτά. Ναι. Να μείνουν άνθρωποι στον δρόμο. Αυτό το παλέψουμε και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι είναι το πιο βέβαιο που σας το λέω, γιατί το έχουμε κάνει. Αυτό, ας πούμε, είναι μια διακήρυξη που συμφωνείτε όλοι? Απολύτως. Τι είναι αυτό που σας ενώνει περισσότερο όλους εσάς που είστε σε αυτόν τον συνδυασμό, συνεργασία πολιτών Κεσαριανής? Το ότι είμαστε πολίτες που ενδιαφερόμαστε για την Κεσαριανή, βιώνουμε την κρίση στα σπίτια μας, ο καθένας τον δικό του τρόπο. Είμαστε εργαζόμενοι, είμαστε άνεργοι, είμαστε άντρες και γυναίκες. Αγαπάμε την Κεσαριανή, έχουμε σχέδιο για την Κεσαριανή και θέλουμε να ενώσουμε όλους τους πολίτες σε μια πορεία ανατροπής του τέλματος. Εγώ πιστεύω ότι όλοι όσοι περνούν από εδώ, πριν από λίγο ήταν εδώ ο Άρης ο Σπηλιωτόπουλος, για παράδειγμα, υποψήφιος. Άκουσα τον Σπηλιόπουλο να μιλάει για αυτόν. Και γενικότερα η κριτική είναι κάτι που φυσικά και έχουμε δικαίωμα να κάνουμε όλοι και το οφείλουμε. Αλλά θέλω να πω το εξής. Όλοι έχουν καλές προθέσεις. Ναι. Το ξέρετε το ρητό που λέει, ο δρόμος προς την κόλαση είναι σπαρμένος με καλές προθέσεις. Ναι, γιατί εσείς, ας πούμε, καταρχήν, θα μπορούσατε να δώσετε εγγύησεις για μια καλύτερη, ας πούμε, διακυβέρνηση? Ωραία. Εγώ καταρχήν ανήκω σε έναν συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, ο οποίος έχει ορισμένες αξίες και αρχές και δεν έχει υποχωρήσει από αυτές. Δημοκρατία. Δηλαδή βασανιζόμαστε με τη δημοκρατία. Και το τελευταίο πράγμα το κάνουμε ξανά και ξανά. Το αντιλαμβάνεται ο πολίτης τι σημαίνει να έχω μια δημοκρατική λειτουργία της Δημοτικής Αρχής? Πρέπει να αντιληφθεί. Πρέπει να λάβει ευθύνες. Κοιτάξτε, να σου πω κάτι. Ξέρει όμως ότι αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Δεν έχει εκπαιδευτεί ο πολίτης. Δεν το έχει εκπαιδευτεί. Δεν το να πω και κάτι άλλο. Πιστεύω, δεν θέλω να υποτιμήσω. Όχι. Πιστεύω μεγαλύτερο ποσοστό δεν μπορεί να. Συν Αθηνά και χειρακίνη λένε. Δηλαδή, πώς θα λύσει το πρόβλημα της μη συμμετοχής, ξεκινώντας από τα αρχικά. Την ενημέρωση. Το μάζεμα. Πηγαίνω στις γειτονιές και μιλάμε όλοι μαζί. Τι γίνεται εκεί που πηγαίνετε, τι ακούτε? Ακούω πολύ καλά σχόλια για που τον δεν τρόπο. έχω δουλειά. Ναι, εντάξει, να αυτά να σου πω κάτι. Ως πολίτη με τσακίζουν. Αλλά δεν γονατίζω όμως. Μέσα μου. Δεν γονατίζω. Με κάνουν ακόμα περισσότερο δυνατό να αγωνιστούμε ενάντια στις αιτίες που τα έχουν κάνει αυτά τα πράγματα. Γιατί πιστεύω ότι οι πολίτες, αν αντιληφθούν ότι αυτοί μπορούν να αλλάξουν τη μοίρα τους, αν το αντιληφθούν, είναι εκεί που πάμε για την εκπαίδευση, που είπαμε, αν εκπαιδευτούν δηλαδή, φανταστείτε τι χαρά θα νιώσει ένας πολίτης όταν μαζευτεί στη γειτονιά και έρθει ένας φίλος του, κοίταξε αυτό το παρκάκι, εμείς το κάναμε. Εμείς. Όχι ο Δήμος, όχι άλλοι, εμείς. Το αποφασίσαμε και το κάναμε. Αυτό είναι μεγάλη νίκη, ξέρετε. Είναι βήμα δημοκρατίας. Ναι, το σημαντικότερο, η συμμετοχή. Υπάρχει περίπτωση αυτό το παρκάκι να μην το φροντίζει η γειτονιά? Υπάρχει περίπτωση αυτό το παρκάκι να είναι πεντακάθαρο? Να μην το ποτίζουν τα δεντράκια του, να έχουν μεγάλα δέντρα? Δηλαδή, οι γειτονιές που έχουν ή στον δρόμο που πετάμε σκουπίδια ή το ένα και το άλλο είναι επειδή δεν είμαστε συνδημιουργοί? Ακριβώς, εγώ το πιστεύω αυτό. Δεν έχουμε εκπαιδευτεί σε αυτό. Ναι. Ναι. Εγώ το πιστεύω αυτό. Τώρα τι θα γίνει με το? Εμένα με προβληματίζει πάρα πολύ και το συζητώ και προσπαθώ να βρω μια άκρη. Τι θα γίνει με το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων? Είναι τεράστιο θέμα. Υπάρχει, κοιτάξτε, ο κάθε Δήμος δεν μπορεί να το λύσει μόνος του, είναι τεράστιο. Είναι πολλά τα δισεκατομμύρια. Και
τα σκουπίδια έχουν πολλά λεφτά. Από τις πρώτες βιομηχανίες παγκοσμίως. Στην Νότια Ιταλία, ξέρετε ποιοι διαχειρίζονται τα σκουπίδια. Η μαφία. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο δύσκολο, αλλά και πόσο αναγκαίο είναι για δύο λόγους. Απ' τη μία, το οικονομικό μέρος, που μπορεί να δουλέψουν αρκετοί άνθρωποι, και την άλλη, το περιβάλλον. Το περιβάλλον. Η διαχείριση σκουπιδιών έχει δύο επίπεδα. Δεν είναι μόνο και τι θα δουλέψουν. Όχι. Είναι τι θα πληρώνουμε αύριο μεθαύριο. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Το οικονομικό που έχει να κάνει με ποιοι θα δουλέψουν και τι θα πληρώνουν οι δήμοι και οι πολίτες και πώς θα γίνει η διαχείριση περιβαλλοντική. Εμείς έχουμε την άποψη ότι αυτό πρέπει να γίνει με δημόσιο τρόπο. Τι σημαίνει δημόσιο? Με δημόσιο έλεγχο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να εμπλακούν οι δήμοι, η περιφέρεια και το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Με ένα ενιαίο σχέδιο. Όντως, αφού είναι τρεις φορές. Ένα ενιαίο σχέδιο στο οποίο θα συναποφασίσουν οι πολίτες με δημοψήφισμα. Θα δοθεί τη δυνατότητα στους πολίτες να πούνε ότι θέλουμε αυτό, για να μπορέσουν να εμπλακούν οι πολίτες. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο για την περιφέρεια, από ό,τι ξέρω. Και αυτό το πράγμα έρχεται σε σύγκρουση με τη λογική που λέει ότι τα σκουπίδια είναι αγαθό προς ιδιωτική χρήση. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Τα σκουπίδια μπορούν πραγματικά με δημόσιο έλεγχο να γίνουν και πλούτος, αλλά κυρίως να προσθέτουν στο περιβάλλον. Το αν υπάρξει κάποιος ιδιώτης που θέλει να δώσει τεχνογνωσία ή το Υπουργείο Περιβάλλοντος να αγοράσει τεχνογνωσία, εμάς δεν μας αφορά. Εμάς μας αφορά τι πληρώνει ο πολίτης, ποιος ελέγχει τη διαδικασία που πρέπει να είναι δημόσια διαδικασία, απολύτως, με τη σφραγίδα του δημοσίου. Και τρίτον, ο σεβασμός του περιβάλλοντος. Αυτά είναι τα τρία επίπεδα. Εκεί πρέπει να κινηθούμε. Γι' αυτό και εμείς είμαστε εναντίον της λογικής που λέει να δοθούν τα σκουπίδια σε ιδιώτες. Δεν έχουν κάποια ιδεολειψία. Απλά ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει ιδιώτης στην Ελλάδα, ειδικά στην Ελλάδα. Πώς λειτουργούν. Αλλά και γενικότερα έχουμε και μια αντίληψη ότι είναι αγαθό. Ακούγεται παράξενο. Ότι είναι αγαθό το σκουπίδι. Είναι αγαθό πόρος. Είναι πόρος το σκουπίδι. Όταν εσύ απέχεις, αποφασίζουν άλλοι για σένα, είναι αυτό το πρόταγμα. Ναι. Που λέγαμε πριν. Ακριβώς. Για τη συμμετοχικότητα. Ναι, σκεφτήκαμε, όταν μαζευτήκαμε να δούμε ποιο σύνθημα πρέπει να προτάξουμε πέρα από την ανατροπή, την αλληλεγγύη, που είναι θεμελιώδη ζητήματα, αποφασίσαμε να βάλουμε το ζήτημα της συμμετοχής των πολιτών. Δεν πρέπει να απέχει κανείς από την καθημερινή συμμετοχή. Ας πάνε στις κάλπες και ας μην ψηφίσουν κοντόσταυλο. Ας μην ψηφίσουν τη συνεργασία πολιτών και εξαριανών. Ας πάνε στις κάλπες. Να αναλάβουν την ευθύνη, ξέρετε. Η συνεργασία πολιτών καλεί τους πολίτες να ψηφίσουν και για τις ευρωεκλογές, και για τις περιφερειακές εκλογές και για τις δημοτικές εκλογές. Πριν ολοκληρώσουμε, γιατί έχω ήδη τα μηνύματα το ότι κάνει ο χορός, να συμπτύξουμε λίγο αυτά που είπαμε. Ήδη όσον όπου ξεκινάει και ο περιορισμός των εμφανίσεων. Ναι. Και θα πρέπει αυτά τα μηνύματα που περνάμε έτσι να είναι καταγεγραμμένα με τις ευχές μου για καλή επιτυχία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Μιας και μιλάμε στον ελληνικό. Εντάξει, Γιώργο μου. Και θέλω έτσι να συμπυκνώσουμε αυτό στα δύο επίπεδα δράσης. Ποια είναι αυτά που περιγράφονται μάλιστα σε αυτή την επιστολή. Πρόσωπο προς πρόσωπο από τον Γιώργο τον Κοντόσταυλο στον Δημότη της Κεσαριανής. Να κλείσουμε με αυτό. Συνθηματικά λίγο. Συνθηματικά. Συμμετοχή των πολιτών για να αλλάξουμε τα πράγματα. Αλληλεγγύη προς τους πληττόμενους από την κρίση. Κανένας μόνος στην κρίση. Κανένα παιδί χωρίς τροφή. Κανένα σπίτι χωρίς ρεύμα. Κανένα σπίτι στις τράπεζες. Αγωνιζόμαστε για μια αλληλέγγυα Κεσαριανή, για μια δημοκρατική γειτονιά, για ένα περιβάλλον που μας αξίζει. Γιατί έχουμε ιστορία, έχουμε παρελθόν και θέλουμε να έχουμε μέλλον ως πολίτες. Έχετε και χρήματα ή έχετε σκεφτεί πώς αξιοποιήσετε πόρους ώστε να μην αυξήσετε τα δημοτικά τέλη και ενδεχομένως να τα μειώσετε για να πετύχετε και αυτό που λέμε έργο. Ναι. Πρέπει να αποχέτευση εδώ κατηγορείται ότι η νόμιμη παράταξη το ότι καθυστέρησε η διαδικασία της μελέτης για το έργο της αποχέτευσης της κάτω Κεσαριανής και ματώθηκε το έργο. Τα χρήματα, ξέρετε, ούτως ή άλλως είναι περιορισμένα. Εμείς δεν λέμε ότι θα βγάλουμε από το καπέλα το λαγό. Λέμε όμως τα χρήματα που υπάρχουν πρέπει να εξορθολογιστούν. Καταρχήν πρέπει να πληρώνουν όλοι όσοι χρησιμοποιούν τους δημόσιους χώρους. Γιατί δεν πληρώνουν τώρα? Αυτό πρέπει να το δούμε. Τι γίνεται με αυτό? Δεν υπάρχει δημοτική αστυνομία να το ελέγξει αυτό. Δεν υπάρχει δημοτική αστυνομία. Πώς θέλετε? Αυτό πρέπει να γίνει. Άρα αυτό πρέπει να γίνει μέσα με αναδιοργάνωση του Δήμου.
Εγώ έχω πλήρη εμπιστοσύνη στους εργαζόμενους του Δήμου. Τους πιστεύω ως εργαζόμενους. Αν νιώσουν οι άνθρωποι αυτοί ότι εμείς πηγαίνουμε εκεί όλοι μαζί να βάλουμε πλάτη, να αλλάξουν τα πράγματα, θα δουλέψουν πολύ σκληρά. Νομίζω ότι παίζει σημαντικό ρόλο και η διάθεση των εργαζομένων. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στους εργαζόμενους, ξέρετε. Γιατί είμαι εργαζόμενος. Ξέρω πολύ τι σημαίνει να σηκώνεις το πρωί, να πας στη δουλειά με το άγχος τι θα γίνει την άλλη μέρα. Δουλεύω σε ένα μεγάλο, επαναλαμβάνω, ιδιωτικό σχολείο. Και ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει να δουλεύεις σκληρά με το καθημερινό. Γι' αυτό και εγώ τους εμπιστεύομαι. Και ξέρω πολύ καλά ότι όταν έρθει η ώρα εκείνη και βάλουμε μερικά πράγματα κάτω, θα γίνει σπουδαία δουλειά. Και για κοινωνική πολιτική ένα ερώτημα. Επειδή υπάρχει τώρα, έτσι, είναι της μόδας ό,τι αφορά τις προτάσεις των υποψηφίων, μείωση των τελών, παράδειγμα, και κατάργηση σε ευπαθείς κοινωνικά ομάδες. Τέτοιες σκέψεις υπάρχουν, ναι? Υπάρχουν τέτοιες σκέψεις, αλλά πρέπει να γίνουν με οργανωμένο τρόπο. Εγώ δεν θα υποσχεθώ κάτι το οποίο δεν μπορώ να το κάνω. Υπάρχει καταρχήν ένα ιατρείο, δεν σας το είπα, το οποίο είναι ολοκληρωμένο. Το έχει αφήσει η δική μας διοίκηση το 2010. Πάνω στο γήπεδο Μιχάλης Κρητικόπουλος, το οποίο είναι κλειστό. Δηλαδή υπάρχουν δυνατότητες. Δεν λειτουργεί τίποτα. Ναι, υπάρχουν δυνατότητες. Δεν υπάρχουν εθελοντές γιατροί να το δουλέψουν. Δεν μπήκανε στη διαδικασία αυτή να το κάνουν. Εμείς θα το κάνουμε. Ναι. Ναι, τώρα αν και οι γιατροί θέλανε, αλλά δεν υπήρχαν υποδομές, προφανώς και αυτό το ενδιαφέρον να εξατμίστηκε. Εμείς θα το κάνουμε. Τι συμβούλεψε ο Τσόκας στον Κοντόσταυλο όταν αναδείχθηκε επικεφαλής του ψηφοδελτίου μέσα από αυτή τη διαδικασία της εκλογής στο ΣΥΡΙΖΑ? Γερό στο μάχη, να ακούς πολύ και να μιλάς λίγο. Ωραία. Γενικότερα, σε ό,τι αφορά το Δήμο... Να εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη. Μακάρι να δούμε την Κεσαριανή, έτσι. Είναι ωραία αυτά που ακούσαμε σαν προτάσεις. Είναι προτάσεις που θα γίνουν μόνο με την συμβολή των πολιτών. Ναι, αλλά πρέπει και να καλλιεργήσεις όμως, έστω και με υπομονή και με συγκεκριμένη τακτική, αυτό το κλίμα, για να εμπιστευθούν ξανά την εξουσία την οποία την έχουν απαξιώσει και δικαίως οι πολίτες. Και που λέει, ποιος και να είναι όλοι οι ίδιοι είναι. Ελπίζω αυτή τη φορά να... Αυτό, ξέρετε, με θίγει ως πολίτη. Και μένα. Αλλά δεν μπορώ... Αλλά έχουν δίκιο. Ναι, έχουν μπορώ να μην το σεβαστώ. Ναι. Οπότε καλή επιτυχία λοιπόν. Στη Κεσαριανή. Ευχαριστούμε πολύ. Αγαπητοί μου φίλοι, κυρίες και κύριοι, κοντά μας ήταν ο υποψήφιος δήμαρχος Κεσαριανής, Γιώργος Κοντόσταυλος. Σας ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας αργότερα με άλλους πρωταγωνιστές από άλλους τομείς. Μέχρι τότε να είστε καλά, χαίρετε.